Εγώ θα σου πω αυτό. Δηλαδή, το ότι ξεκίνησες είναι το σημαντικότερο βήμα. Ναι. Το αν ασχολείσαι τώρα ενεργά ή αν σε 2 μήνες ή αν σε 2 χρόνια θα ασχοληθείς πιο ενεργά και μετά το ξαναφήσεις, δεν παίζει κανένα ρόλο. Το σημαντικότερο είναι ότι ξεκίνησες. Όσο ασχολείσαι από εκεί και πέρα, θα φέρει και το ανάλογο αποτέλεσμα. Που νομίζω ότι οι επενδύσεις βασικά είναι μια μικρογραφία της ζωής σου, ρε φίλε. Δηλαδή, Δεν όσο είναι. ασχοληθείς με κάτι. Θέλω να σου πω κάτι το οποίο αφορά εσένα βασικά. Εγώ δεν έχω χρόνο. Ωραία. Δεν έχω χρόνο, όχι επειδή το κάνω flex. Λόγω δουλειάς, Είναι προφανώς. τυχαίνει, απλά Ναι, μου αρέσουν ναι. πολλά πράγματα. Αυτό, το να γράφω, το να διαβάζω, το να πηγαίνω στα θέατρα, το να δουλεύω όλη μέρα, το να έχω δεύτερη εταιρεία. Μου αρέσει πάρα πολύ, οπότε δεν έχω χρόνο. Αν μπορούσε κάποιο να με πάρει από το χέρι, αν είχε πάνω Μαρκόπουλο στο χρόνο να με πάρει από το χέρι, όντως το λέω αυτό. Δεσμεύομαι να σε πάρω από το χέρι. Μαζί σου. Έλα. Είναι η πρώτη μέρα σήμερα. Αν μπορούσε κάποιο να με πάρει το χέρι και να μου πει, ξεκίνα μαζί μου έτσι, αλλά να με πάρει, δηλαδή όχι να με κάνει cold call και να μου πει. Ναι, ναι, ναι. Να με πείσει και αυτό που κάνει, αυτό σου είπα ότι μου αρέσει. Καταλαβαίνεις τι σου λέω. Ναι, Γιατί εγώ ναι. μαθαίνω. Δηλαδή, εγώ που δεν έχω χρόνο και όταν χαζεύω θέλω να βλέπω κάτι το οποίο με τριγκάρει, μ' αρέσει. Αυτό είναι το Μα σου στέλνω. Πρώτα απ' όλα, ναι, θα σου πω κάτι ναι, πολύ ναι. απλό. Σου στέλνω και σου λέω, κάντο αυτό, μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι, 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 ναι. Δεν το λέω Ισχύει, για πλάκα. ισχύει, Ισχύει αυτό που ισχύει, σου λέω. Οπότε ναι, όποιο με πάρει το χέρι και μου πει, γιατί δουλεύει. Έχει ένα κεφάλαιο στην άκρη, βγάζει 1.000 ευρώ το μήνα. Λέω τώρα και τα βάζει στην άκρη. Στο χρόνο έχει 10.000. Τα 1.000, τα 10.000 αυτά. Okay. Ένα χρόνο τα αφήνει στην άκρη για να σε περίπτωση ανάγκη. Ωραία. Είμαι 33. Δουλεύω τα τελευταία 15 χρόνια, 14 χρόνια. Εντάξει. Όλα αυτά τα χρόνια, κάποια λεφτά το κάποια λεφτά τα κρατώ στην άκρη. Ωραία. Πότε είναι η κατάλληλη στιγμή τα επενδύσει. Άντε, απάντησέ μου. Η κατάλληλη στιγμή είναι χθες. Αυτό.